Η Ορθοδυναμική από το 1979 δημιουργεί, παράγει, επιλέγει και διαθέτει επώνυμα προϊόντα άριστης ποιότητας και υψηλής ωφελιμότητας για τον τελικό χρήστη καταναλωτή με στόχο τη βελτίωση της ποιότητας ζωής του. Με πείρα άνω των 30 ετών στο χώρο της φροντίδας υγείας, η Ορθοδυναμική συγκαταλέγεται στις πρωτοπόρες ελληνικές εταιρείες που αναπτύσσεται στην εσωτερική αγορά αλλά και στις αγορές του εξωτερικού. Τα κύρια brand names που διαθέτει η εταιρεία στην αγορά είναι Jones, Easy Step Food Care και Medinext. Η φλεβίτιδα αποτελεί μια πολύ διαδεδομένη πάθηση του κυκλοφορικού των κάτω άκρων. Τα κυριότερα συμπτώματα που νιώθει ο ασθενής στα πόδια του είναι αίσθημα καψίματος, πόνος, αίσθημα τάσης και βάρους, καθώς επίσης και κράμπες. Το πρώτο στάδιο περιλαμβάνει την εμφάνιση ευρυαγγιών, μικρά κόκκινα φλεβικά σχήματα, το δεύτερο στάδιο την εμφάνιση κυρσών, το τρίτο στάδιο την εμφάνιση ειδήματος, τα λεγόμενα πρισμένα πόδια, ενώ στα επόμενα στάδια αρχίζουν οι πιο σοβαρές δερματικές αλλοιώσεις με μια χαρακτηριστική μελάχρωση του δέρματος και προχωράνε σε πιο σοβαρές αλλοιώσεις όπως τα έλκη. Πώς μπορούμε αλήθεια να αντιμετωπίσουμε τη φλεβίτιδα? Καταρχήν με τις ελαστικές κάλτσες και τα ελαστικά καλσόν διαβαθμισμένης συμπίεσης της Jones, τα οποία ξεκουράζουν και ανακουφίζουν τα πόδια. Συνιστώνται για πρόληψη από φλεβίτιδα όταν τα πρώτα σημάδια κούρασης και πριξίματος κάνουν την εμφάνισή τους. Βελτιώνουν την κυκλοφορία του αίματος, κάτι που επίσης προστατεύει από την εμφάνιση κυρσών και φλεβίτιδας. Η λεπτή εμφάνιση, η ποιότητα και τα μοντέρνα χρώματα που κυκλοφορούν τα φέρνουν πρώτα σε προτίμηση. Εξαιρετικά λεπτά με μεταξένια υφή παρέχουν όλη την υποστήριξη που χρειάζονται τα πόδια σας κατά τη διάρκεια της ημέρας. Κυκλοφορούν σε πολλές βαθμίδες συμπίεσης ανάλογα με την πάθηση. Διατίθενται στα φαρμακεία και τα καταστήματα ορθοπαιδικών. Η Ορθοδυναμική διαθέτει επίσης προϊόντα δυνατίσματος όπως φόρμες, ζώνες και λαστέξ και ζώνες ορθοπαιδικές, επιγονατίδες, επιστραγαλίδες, επικάρπια, ιατρικές κάλτσες και καλσόν διαβαθμισμένης συμπίεσης, πάτη και βοηθήματα άκρου ποδός, ανατομικά μαξιλάρια, μαξιλάρια και αεροστρώματα κατακλείσεων, βοηθήματα μπάνιου, αναπηρικά καροτσάκια, κλίνες νοσηλείας στο σπίτι, μεγάλη γκάμα σε μπαστούνια, πατερίτσες, περιπατητήρες. Καθώς και μια ειδικευμένη σειρά με συμπληρώματα διατροφής για αθλητές που αποτελείται από πρωτεΐνες όγκου, αμινοξέα, κρεατίνες, γλουταμίνες και λιποδιαλίτες. Τα προϊόντα της εταιρείας μπορείτε να τα προμηθευτείτε από φαρμακεία και καταστήματα ορθοπαιδικών.